Γλυκό βύσσινο. Υλικά: 1 κιλό βύσσινα καθαρό βάρος, 1 κιλό ζάχαρη, χυμός από μισό λεμόνι. Αφαιρούμε τα κοτσάνια από τα βύσσινα και τα πλένουμε καλά με νερό. Με μια φουρκέτα μαλλιών ή με ένα μεταλλικό μικρό συνδετήρα αφαιρούμε με προσοχή τα κουκούτσια από τα φρούτα. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φουντουρισμού. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Σε μια ευρύχωρη κατσαρόλα ρίχνουμε λίγη από τη ζάχαρη, ίσα να καλυφθεί ο πάτος της. Έπειτα ρίχνουμε λίγα από τα βύσσινα. Τα καλύπτουμε με ζάχαρη. Βάζουμε ξανά βύσσινα και ξανά ζάχαρη. Κάνουμε δηλαδή επίπεδα ζάχαρης και φρούτων. Σκεπάζουμε την κατσαρόλα με το καπάκι και την αφήνουμε τουλάχιστον 12 ώρες. Αυτό που θέλουμε είναι να λιώσει η ζάχαρη με τα υγρά των φρούτων. Αφού περάσουν οι ώρες που θέλουμε, βάζουμε την κατσαρόλα σε μέτρια προς δυνατή φωτιά να πάρει βράση. Όταν δούμε πως αρχίζει το φρούτο να βράζει και να κάνει αφρό, χαμηλώνουμε την ένταση της φωτιάς και αφαιρούμε με ένα κουτάλι τον αφρό. Αφήνουμε το γλυκό να βράσει χωρίς το καπάκι της κατσαρόλας για περίπου 20 με 30 λεπτά. Η ένδειξη ότι το γλυκό είναι έτοιμο είναι να κάνουμε το τεστ με την πυκνότητα του σιροπιού. Ρίχνουμε μία σταγόνα από το σιρόπι που βράζει σε ένα πιάτο. Αφήνουμε να κρυώσει για 2 λεπτά και μετά βλέπουμε αν η σταγόνα ρέει αργά ή γρήγορα. Αν η σταγόνα ρέει γρήγορα σημαίνει πως το γλυκό θέλει ακόμη βράσιμο. Όταν η σταγόνα του σιροπιού ρέει αργά ή όταν στάξουμε μία μικρή σταγόνα στο νύχι του αντίχειρά μας και εκείνη σταθεί, τότε το γλυκό είναι έτοιμο. Ρίχνουμε το χυμό του λεμονιού. Ανακοινούμε την κατσαρόλα ή την ανακατεύουμε απαλά με ξύλινη κουτάλα. Βάζουμε το γλυκό σε αποστηρωμένα βάζα. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φουντουρισμού. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας.